Γεια σας παιδιά, Λευτέρης Gamer εδώ και σήμερα θα σας δείξω ένα μαγικό. Και θα δείξω και το μυστικό του. Δηλαδή πώς γίνεται. Λοιπόν, έχουμε εδώ τα χρήματα, τα βάζουμε στο θρανείο και βάζουμε από πάνω και το βαζάκι. Το καλύπτουμε με τη χαρτοπετσέτα και τώρα θα προσπαθήσω να εξαφανίσω τα χρήματα. Ωραία. Δεν μας πέτυχε. Θα το ξανακάνουμε. Πάλι δεν μας πέτυχε. Θα κάνουμε μια τελευταία φορά, μπας και μας ξαναγίνει. Ωραία. Και το βαζάκι εξαφανίστηκε. Ωραία. Βλέπετε δεν υπάρχει τίποτα. Ωραία. Τώρα θα σας δείξω σε μερικούς πώς γίνεται αυτό το μαγικό. Έτσι όπως έχουμε τα χρήματα και το βαζάκι, το βάζουμε από πάνω και βάζουμε και τη χαρτοπετσέτα. Η χαρτοπετσέτα σιγά σιγά παίρνει το σχήμα όπως βλέπετε. Το σχήμα του. Ωραία. Όταν κάνουμε έτσι, ακόμα υπάρχουν τα χρήματα για να προσπάσουμε την προσοχή του άλλου να έχει το νου του στα χρήματα. Ωραία. Όπως το έχουμε έτσι εδώ τώρα. Όταν κάνουμε έτσι, υπάρχουν ακόμα και το τραβάμε γρήγορα από κάτω. Το αφήνουμε να περάσει έτσι όπως να πέσει και το αφήνουμε. Το χαρτί παίρνει το σχήμα του και μετά το κάνουμε έτσι και εξαφανίζεται. Και ήταν ένα μαγικό για να το δείχνετε στους φίλους σας.